sahipsiz hayvanlar 2021'de çıkan yeni yasanın ardından artık tamamen belediyelerin sorumluluğunda. Sokaktan toplanan sahipsiz hayvanlar barınaklara götürülerek burada sağlık işlemlerinden geçiriliyor ve ardından da kısırlaştırılıyor. Çip takılan hayvanlar sahiplendirilmeyi bekliyor. Ancak belli bir süre sahiplendirilemezlerse tekrar sokağa, doğal ortamlarına geri bırakılıyor. Και αυτός ο νόμος, όπως και ο προηγούμενος, λένε ότι υπεύθυνοι για τα αδέσποτα ζώα είναι οι Δήμοι, ότι θα δημιουργηθεί ένα εθνικό μητρό ζώων συντροφιάς. Ένα ηλεκτρονικό μητρό, όπου μέσα εκεί θα καταγράφονται όλα όσα έχουν σχέση με τα ζώα. Κάθε ζώο δεσποζόμενο θα έχει το βιβλιάριο υγείας του ηλεκτρονικά, οπότε μέσα εκεί ο κτηνίατρος θα καταχωρεί τους εμβολιασμούς, πότε στηρώθηκε, οποιαδήποτε άλλη επέμβαση μπορεί να έχει κάνει, τις αποπαρασιτώσεις. Επίσης, με το νέο νόμο είναι υποχρεωτική η στήρωση των δεσποζόμενων. Έχει το δικαίωμα να το βάλει μία φορά να γεννήσει μόνο. Έχει δημιουργηθεί μία βάση DNA, όπου θα πρέπει να καταχωρήσει το DNA του ζώου του. Πληρώνει 150 ευρώ για να το κάνει αυτό μία φορά, ούτως ώστε αν βρεθούν κάποια στιγμή κουτάβια ή γατάκια αποταμμένα στο δρόμο, να γίνεται μία διασταύρωση με το DNA για να βρεθεί από ποιον γονιό προήλθαν και έτσι να πάρει πρόστιμο ο άνθρωπος που τα πέταξε. Βάλουμε και τσιπάκι. Ο νόμος αυτό λέει, ότι παίρνουμε ένα ζώο από τον δρόμο, κάνουμε όλα τα ιατρικά και μετά το αφήνουμε εκεί που το βρήκαμε. Και για σκύλους το λέει αυτό και για γάτες. Κανονικά, μέχρι 3 μήνες μπορείς να κρατήσεις ένα ζώο στο καταφύγιο, μετά πρέπει να το αφήσεις. Λέω 112 στη Λάρισα για εκένωση. Είναι τεράστιος ο αριθμός, είναι εντελώς εκτός ελέγχου. Δυστυχώς οι κυνηγοί δεν στηρώνουν τα ζώα τους ποτέ, γιατί θεωρούν ότι είναι λιγότερο καλά κυνηγόσκυλα μετά, αν είναι στηρωμένα. Και επίσης επειδή θέλουν να τα αναπαράγουν και να τα πουλάνε. Οπότε εκεί έχουμε ένα μεγάλο θέμα, γιατί πραγματικά περίπου τα μισά σκυλιά σε όλα τα καταφύγια στην Ελλάδα είναι καθαρό αίμα κυνηγόσκυλα. Άρα κυνηγόσκυλα και τσοπανόσκυλα. Δηλαδή η λύση είναι να είναι ο πληθυσμός, να κρατιέται ο πληθυσμός σε έλεγχο, να μην ξεπερνάει ένα. Άρα θέλει πολλή δουλειά με τη στήρωση. Πρέπει οι πολίτες να καταλάβουν ότι τα ζώα τους δεν πρέπει να αναπαράγονται. Γιατί.